Σύμφωνα με τα ευρήματα επιστημόνων, ακόμα και μια ήπια επιμόλυνση από COVID-19 μπορεί να βλάψει τον εγκέφαλο και τη διανοητική κατάσταση. Οι ερευνητές εντόπισαν εγκεφαλική βλάβη που σχετίζεται με τον COVID μήνες μετά τη μόλυνση, συμπεριλαμβανομένης της περιοχής που συνδέεται με την όσφρηση. Ακόμα παρατήρησαν και συρρίκνωση του εγκεφάλου σε μέγεθος που ισοδυναμεί με μια δεκαετία φυσιολογικής γύρανσης. Τα ευρήματα αντιπροσωπεύουν εντυπωσιακά στοιχεία της επίδρασης του ιού στο κεντρικό νευρικό σύστημα. Προς το παρόν, ωστόσο, χρειάζεται περισσότερη έρευνα για να διαπιστωθεί εάν επιδεινώνει το πρόβλημα της άνοιας και άλλων νευροεκφυλιστικών καταστάσεων. Ο ιός μπορεί να προκαλέσει πολλές νευρολογικές επιπλοκές, όπως σύγχυση, εγκεφαλικό επεισόδιο και νευρομυϊκές διαταραχές που εκδηλώνονται κατά την οξεία φάση της νόσου. Άλλες επιδράσεις, όπως η μειωμένη συγκέντρωση, ο πονοκέφαλος, οι αισθητηριακές διαταραχές, η κατάθλιψη, ακόμα και η ψύχωση, μπορεί να επιμείνουν για μήνες. Για να διερευνήσουν τις αλλαγές στον εγκέφαλο, η νευροεπιστήμονας Γκουένα Ιελντούο και οι συνεργάτες της αξιοποίησαν τη μεγαλύτερη βάση δεδομένων απεικόνησης μαγνητικού συντονισμού στον κόσμο. Οι αρχικές μαγνητικές τομογραφίες εγκεφάλου 785 εθελοντών λήφθηκαν πριν από την έναρξη της πανδημίας ως μέρος της έρευνας της Biobank του Ηνωμένου Βασιλείου. Μια επόμενη σάρωση λήφθηκε κατά μέσο όρο 38 μήνες αργότερα, όπου 401 συμμετέχοντες είχαν βγει θετικοί στον COVID. Το μη μολυσμένο υπόλοιπο χρησίμευσε ως ομάδα ελέγχου, ενώ οι συμμετέχοντες στη μελέτη ήταν ηλικίας 51 έως 81 ετών και κυρίως Καυκάσιοι. Μεταξύ αυτών που μολύνθηκαν κατά μέσο όρο 4,5 μήνες πριν από τη δεύτερη σάρωση, οι ερευνητές βρήκαν μεγαλύτερη μείωση στο πάχος της φαιάς ουσίας στις περιοχές του εγκεφάλου που σχετίζονται με την όσφρηση, γνωστές ως τροχιακός φλοιός και παραϊπόκαμπη έλικα. Η απώλεια της φαιάς ουσίας, που αποτελεί το εξωτερικό στρώμα του εγκεφάλου, αντιπροσωπεύει τον εκφυλισμό και είναι αρκετά ανησυχητική. Η ομάδα που μολύνθηκε εμφάνισε επίσης από 0,2 έως 2% μεγαλύτερη μείωση στο μέγεθος του εγκεφάλου σε σύγκριση με όσους δεν είχαν μολυνθεί και εμφάνισε επίσης μεγαλύτερη γνωστική έκπτωση με βάση την απόδοσή τους αναλαμβάνοντας πολύπλοκες εργασίες. Αυτό συσχετίστηκε με ατροφία ή συρρίκνωση σε ένα συγκεκριμένο τμήμα της παρεγκεφαλίδας που συνδέεται με τη γνωστική λειτουργία. Οι διαφορές μεταξύ των μολυσμένων και μη μολυσμένων συμμετεχόντων ήταν πιο έντονες στους ηλικιωμένους. Μια μείωση 0,2% της φαιάς ουσίας αντιπροσωπεύει περίπου ένα χρόνο φυσιολογικής γύρανσης στον εγκέφαλο ενός ηλικιωμένου ατόμου. Από την άλλη, μια μείωση 2% αντιπροσωπεύει περίπου 10 χρόνια γύρανσης. Η έρευνα δείχνει ότι αλλαγές στον εγκέφαλο μπορούν να συμβούν μετά τη λίμωξη από COVID-19, ακόμα και σε άτομα που δεν χρειάστηκαν νοσηλεία. Μελλοντικές ερευνητικές προσπάθειες είναι απαραίτητες για να καταλάβουμε εάν αυτές οι αλλαγές στον εγκέφαλο σχετίζονται με συγκεκριμένα νευρολογικά ζητήματα μετά τον COVID.